Και τώρα είσοδος του Έλληνα πρωταθλητή, του μέλους της εθνικής ομάδας, Κακαρίκος Βασίλης, ανερχόμενη δύναμη. Ανερχόμενη δύναμη, αθλητής πολύ δυναμικός, όσο και τεχνίτης. Συνδυάζει και τα δύο πάρα πολύ καλά. Σε εθνικές ομάδες που έρχεται και γυμνάζεται κατά διαστήματα, πραγματικά έχει δείξει πάρα πολύ καλά στοιχεία. Είναι ίσως από τα πιο ανερχόμενα ταλέντα, ίσως το μεγαλύτερο ταλέντο σε αυτή την κατηγορία. Είναι πολύ ολοκληρωμένος τόσο στα χέρια, καθότι είναι και πρωταθλητής της Ελλάδας και στην πυγμαχία, όσο και στα πόδια, και γενικότερα η μαχητικότητά του και η όλη του παρουσία είναι κάτι που είναι πάρα πολύ καλή. Μαξούν Εξέ, στα 4 κιλά, 12 αγώνες, 8 νίκες, 2 ισοπαλίες, 2 ήττες. Καλά τα στατιστικά του Τούρκου πρωταθλητή. Από την άλλη ο Βασίλης Κακαρίκος, 19 χρονών, ύψους 1,68, 64,5 τα κιλά του, δεξιογκάρδης. Το στυλ του είναι kickboxing, low Thai boxing. Είναι μέλος της επαγγελματικής ομάδας kickboxing. Ο προπονητής του είναι ο Αρμάγος ο Γιώργος. Είναι κάτοχος της Παναμαρκανικής ζώνης 2001 low kick. Είναι παγκόσμιος πρωταθλητής στα low kicks και orientales το 2004. Και 2 φορές πρωταθλητής της πυγμαχίας, 2 φορές παιδών, 2 φορές εφών και 2 φορές νέων. Άρα αυτό σημαίνει ότι έχει πραγματικά καλά χέρια. Πραγματικά. Βλέπουμε τώρα το αριστερό κροσέ και το τσαμπνί που επιχείρησε ο Κακαρίκος. Ξέρει ο Κακαρίκος τι έχει γίνει στους προηγούμενους αγώνες και θέλει και αυτός να κάνει κάτι ανάλογο, να πάει τον αντίπαλό του νοκάουτ. Προσπαθεί να πετύχει το τρίτο σερί νοκάουτ που έχει η ελληνική ομάδα. Θα είναι πολύ καλό στατιστικό. Είδαμε τώρα το πολύ ωραίο σερί, πως ξεκίνησε από ψηλά και κατέληξε χαμηλά. Δείγμα της κλάσης του. Είναι πολύ λίγοι αθλητές που να το κάνουν αυτό. Συνήθως όλοι ξεκινάνε αντίστροφα, χαμηλά ψηλά. Ναι, πραγματικά. Δείγματα ενός πολύ καλού αθλητής. Ο Τούρκος δεν δείχνει να είναι ιδιαίτερα πυγμαχικός. Τα χέρια του δεν είναι πολύ καλά, αλλά έχει πολύ γρήγορα και επικίνδυνα πόδια. Ναι, έτσι φαίνεται μέχρι στιγμής. Για να δούμε. Ο Βασίλης λογικά θα το καταλάβει και θα ποντάρει πάνω στα χέρια. Οι άμυνες του Τούρκου είναι αρκετά χαμηλές. Νομίζω ότι η απόσταση θα παίξει μεγάλο ρόλο σε αυτόν τον αγώνα. Το κατά πόσο θα μπορέσει να δώσει τα χέρια του. Ακριβώς. Ωραίο μπλοκ πάνω στο αριστερό high round kick. Πιστεύω ότι ο Βασίλης το ζυγίζει. Για να δούμε. Ένα γλίστριμα ήταν, δεν ήταν κάτι ανησυχητικό για τον Τούρκο. Ένα γλίστριμα ήταν. Αριστερό δεξί, πολύ ωραίο και πολύ έξυπνο, το πέρασε πάνω από την... Αυτά είναι τα χτυπήματα που πρέπει να δουλέψει ο Βασίλης. Πάνω πραγματικά οι άμυνες είναι πάρα πολύ χαμηλές. Με μια καλή απόσταση και με μερικές προσφυήσεις θα μπορέσει πραγματικά να διακόψει τον αγώνα. Βλέπετε τα low του Τούρκου είναι πολύ επικίνδυνα. Πολύ επικίνδυνα, απαντάει συνέχεια, είναι γρήγορα και εκρηκτικά. Απαντάει φεύγοντας προς τα πίσω, δείγμα ότι είναι καλός αθλητής. Είναι πολύ σημαντικό ένας αθλητής να απαντάει φεύγοντας πίσω. Για να δούμε τώρα Κακαρίκος. Παίρνει το σημείο χωρίς να δίνει τον αντίπαλο τη δυνατότητα να απαντήσει. Ακριβώς. Αυτό που πάει να κάνει τώρα ο Κακαρίκος είναι το χαρακτηριστικό του. Όχι μόνο το τζαμνί που έδωσε μέχρι τώρα, αλλά αυτό το αριστερό κροσέ. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό του. Αριστερό δεξιά του Τούρκο πάνω στους άμυνες του Κακαρίκου. Κακαρίκος με τα μπλε γάτια. Εθνική Τουρκία είναι μόνιμα με τα κόκκινα γάτια, όλοι οι αθλητές του. Όπως και ο Μαξούν Εξέ. Πρέπει λίγο να πιέσει περισσότερο νομίζω στο παιχνίδι του, να γίνει πιο επίμονο στο παιχνίδι του Κακαρίκος. Πρέπει να πιέσει γιατί του τσιμπάει τα σημεία. Παίρνει τα σημεία με τα χαμηλά λόγια γιατί ο Βασίλης δεν τα μπλοκάρει. Αλλά όποτε κάνει συντονισμένες επιθέσεις με χέρια, όλα τα χτυπήματα είναι μέσα. Και επειδή έχει και δυνατά χτυπήματα. Έναξη δεύτερου γύρου. Μοιρασμένος ο πρώτος γύρος μέχρι στιγμής. Στα χέρια υπερτηρούσε ο Βασίλης, στα πόδια ο Τούρκος. Επικίνδυνο το γόνατο του Τούρκου. Είδαμε το jump front kick από τον Τούρκο. Για να δούμε το δεξί αυτό κροσέ. Παρ' όλα αυτά ο Τούρκος φαίνεται ότι έχει εξωτερικότητα, ότι είναι σκληρό καρύδι. Πραγματικά είναι πάρα πολύ σκληρός. Έχει δεχτεί πολύ δυνατά χτυπήματα από έναν δυνατό αθλητή. Και συνεχίζει και πηγαίνει μπροστά. Κάτω ο Τούρκος, κανένα πρόβλημα όμως, απλά είναι γλίστριμα. Δεν θεωρείται κάτι περισσότερο αυτό στους αγώνες μας.
Τζαμπνί πάλι και ένα σερί με ψηλά uppercut και κροσέ. Πολύ σκληρός ο Τούρκος. Είναι σκληρός, αυτό είναι πραγματικότητα. Με τόσο ανοιχτές και τόσο χαμηλές άμυνες έχει δεχτεί πολύ δυνατά χτυπήματα και παρόλα αυτά δείχνει να αντέχει και να συνεχίζει επιθετικά. Αριστερό δεξί. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να κάνει περισσότερο ο Κακαρίκος, αν θέλει το παιχνίδι. Γιατί βλέπουμε το αριστερό δεξί ο Τούρκος το τρώει πάντα. Γιατί βλέπουμε ότι οι άμυνες του δεν είναι ψηλές. Είναι ουσιαστικά κάτω από τους αγώνες όλες οι άμυνες του. Και τα χέρια, όπως τώρα το δεξί. Η δεξιά κόντρα του Κακαρίκου πέρασε. Αυτό λοιπόν που σας λέγαμε, περνούν οι κόντρες όλες του Κακαρίκου. Όπως τώρα το δεξί. Όχι, είναι κάτω. Είναι κάτω, για να δούμε. Είναι ζαλισμένος ο Τούρκος. Είναι ζαλισμένος. Πολύ ισχυρό το δεξί κροσέ και έπειτα πέρασε και μια κόντρα. Αριστερή, πολύ ωραίο σερί, έξυπνο. Ο Τούρκος δεν μπορεί να συνεχίσει. Δεν μπορεί να συνεχίσει ο Τούρκος. Τρομερή εμφάνιση από το πιτσιρικά το Κακαρίκο. Καταλαβαίνετε γιατί είναι πραγματικά πολύ υποσχόμενος αθλητής. Στα 19 του πολύ όρημα και πολύ έξυπνα κράτησε τις δυνάμεις του και έδωσε δυνατά χτυπήματα.